απέτυχε και δεν είχε το αποτέλεσμα το προσδοκόμενο της αντιβασιλείας. Επισημαίνει δε την παρίσφρηση διαφόρων τυποδιοκτών αξιωματικών σε ανώτερα αξιώματα, πάλι ως αποτέλεσμα της λανθασμένης πολιτικής. Μα γιατί σας τα αναφέρω όλα αυτά και γιατί στέκονται τόσο πολύ στη στάση ενός άνδρα εκείνη την εποχή? Για φανταστείτε. Ο Έλληνας βασιλιάς Βαβαρός. Το Συμβούλιο της Αντιβασιλείας Βαβαρή. Το στράτευμα Βαβαρή. Τα σημαντικότερα υπουργεία σε χέρια Βαβαρών. Και εμφανίζεται ένας υπολοχαγός, για όσους κατανοούν τις θέσεις του στρατεύματος, αντιλαμβάνονται τη θέση του, ο οποίος ορθώνει το ανάστημά του και επιχειρεί να σταθεί δίπλα στον ελληνικό λαό που εκείνη την εποχή ζει τα πάμπληνα. Ήταν υπερέλληνας, λέει ο Καμπούρογλου, ο οποίος ζητά να μην τον κατατάσσουμε στους φιλέλληνες, αλλά στους Έλληνες και όχι στους Έλληνες. Αγαπούσε, λέει ο Καμπούρογλου, την Ελλάδα περισσότερο από τους ίδιους τους Έλληνες. Θα τολμούσαμε να πούμε ότι όλη του η υπόσταση, η ιδεολογία του ξεπερνούσε κατά πολύ αυτό που θα χαρακτηρίζαμε εμείς φιλελληνισμό. Μια μορφή που δεν είχε να κάνει μόνο με το σεβασμό προς τον ελληνικό πολιτισμό, αλλά και με τη δραστηριοποίηση με κάθε δυνατό μέσο της απελευθερώσεως και της υπολείπου Ελλάδος. Ο Χριστόφορος Νέζερης το ξεπερνούσε. Είναι ανατριχιαστική η περιγραφή του την ημέρα της απελευθέρωσης της Ακροπόλεως, όπως αν έχουμε τον χρόνο να πούμε παρακάτω, είναι ίσως η σημαντικότερη περιγραφή στα χρόνια του αγώνα, να τη διαβάσει κάποιος από το πρωτότυπο. Διότι να πω για εκείνους που ενδιαφέρονται, ότι δεν είναι η έκδοση του 1936 η έκδοση των απομνημονευμάτων του Νέζερ. Το 1883, εν ώψη του εορτασμού της Πεντηκονταετίας, από την Κωνσταντινούπολη όπου είχε βρεθεί, έγραψε και εξέδωσε τα απομνημονεύματα στην πρώτη σπανιωτάτη έκδοσή του. Και ακόμα κάτι που δεν ξέρουν πολλοί. Ο Νέζερ φύγηκε στην Ελλάδα και ήταν παρόν στον εορτασμό της Πεντηκονταετίας. Και εκείνο που δεν ξέρουμε ακόμα περισσότερο. Την επομένη πέθανε από τη συγκίνηση. Ο Χριστόφορος Νέζερ καταγόταν από την οικογένεια Νέζερ που μετανάστευσε από τη Γαλλία κατά την εκδίωξη των γενότων. Δεν θα σας πω λεπτομέρειες για την οικογένεια που είναι πάρα πολλές και ίσως θα έχουμε την ευκαιρία να την παρουσιάσουμε στα αθηναϊκά μας. Θα ήθελα να φτάσω στη στιγμή όπου ο Νέζερ με 250 άνδρες, σιωπηλοί και κυθροποί, που δεν χαιρέτησαν καν στρατιωτικά τη γερμανική φρουρά, ενώ για τους Τούρκους που τους υποδέχτηκαν, και ο Τούρκος φρούρακος που βρισκόταν μέσα στο ερεχθείο. Ήταν ο Οσμάν Αφέντης, ο οποίος κρατούσε στα χέρια του το έγγραφο παράδοσης της Ακρόπολης. Το έδωσε στον αντιπρόσωπο της ελληνικής κυβέρνησης, τον Βαβαρό ταγματάρχη Πάλιβεν, και έτσι η Ελλάδα ανέκτησε την Ακρόπολη. Αυτές είναι ιστορικές λεπτομέρειες που ίσως θα έπρεπε να γνωρίζουμε, διότι, εν πάση περιπτώσει, είναι η Ακρόπολη των Αθηνών. Ο Νέζερ έλαβε την μείωση υπολοχαγός του βασιλικού επικουρικού στρατού να γίνει ο πρώτος τακτικός χριστιανός φρούρακος του Κεκροπίου Άστεως. Ακούστε με τι δέος περιγράφει ο ίδιος την πρώτη του νύχτα στον Ιερό Βράχο. Όταν έντυσε ο ήλιος, πέραν των ωραίων της Πελοποννήσου και ανέφερε επάνω στον Ικαριτόν η Παρσέλινος, χύνουσα το απαλόν της φως επάνω στην Αττική, έστησα την κλίνη μου κάτω από τα γιγαντώδη στήλας του Παρθενώνος. Τεμάχιον στήλης έγινε προς κέφαλόν μου και στόμα μου ψάθα. Ονειρευόμενος δε με ανοιχτούς οφθαλμούς έβλεπον έκπληκτος επάνω στην Ακρόπολη τον άρχοντα Περικλήν, τον Σοκράτη με τους μαθητάς του, τον Ευρυπίδη, τον Δημοσθένη και τόσους άλλους μεγάλους άνδρας της ενδόξου Ελλάδος, περιφερόμενους κάτω από τα στήλας και εισερχομένους εις τον αθάνατον ναό της Παλάδος. Η φαντασία μου ελεύθερα ανέπλατη τα εικόνας αυτάς μέχρι ότου διέλυσαν το όνειρο της στρατιώτη μου. Ήγαινε σε κάθονται πλησίον επάνω εις στράσματα μαρμάρων και συνομίλουν περί φεδράς τεινός πανηγύριος εις την πατρίδα των, κατά την οποία είχον ραπήσει πολλούς. Τα κουρασμένα μου βλέφαρα έκλεισαν πλέον, οι δε κρογμοί των ελληνικών κτηνών της Παλάδος, που έκροναν ακόμη την ακοή μου, διαβεβαίων ότι ευρισκόμην ακόμη εις γην κλασική. Αυτή είναι η αρχή του έρωτα του Χριστόφορου Νέζερ για την Ελλάδα. Ένας έρωτα που δεν σταμάτησε εκεί. Ύστερα από 7 χρόνια επέστρεψε το 1840 και εξεπλάγει
όταν είδε τη μεταβολή της μικρής ελληνικής πρωτεύουσας. Πρέπει εδώ να πούμε και μια λεπτομέρεια που επίσης δεν φροντίζει κανείς να αναφέρει, ότι ο Νέζερ παρέμεινε αμυστή όσο καιρό παρέμεινε μετά τον μήνα της παραλαβής της Ακροπόλεως στην Ακρόπολη ως φρούραγος. Δεν πληρωνόταν τους μισθούς του. Και βεβαίως αυτό οφειλόταν κυρίως στη στάση που είχε κρατήσει έναντι της βαβαρικής αντιβασιλείας. Και έτσι υποχρεώθηκε για να ζήσει, να φύγει από την πόλη που εκείνος ήταν ο προτεργάτης της παραδόσεως και απελευθερώσεώς της και να πάει σε άλλους τόπους για να μπορέσει να ζήσει την οικογένειά του. Η πόλη των λίγων χιλιάδων κατοίκων αποκτούσε την πρώτη της μορφή. Και ενώ δεν σκόπευε να μείνει, τελικά παντρεύτηκε την πρώτη του γυναίκα, την αγαθή Τρικαλιώτου, και ανέλαβε την επιστασία της γερμανικής στρατιωτικής αποικίας του γνωστού μας μέχρι σήμερα Ηρακλείου της Αττικής. Ήταν το σημαντικότερο εγχείρημα που έκανε τότε για την Βασιλεία. Ήταν ένα σχέδιο. Είπαμε ότι υπήρχαν έρημοι τόποι. Αυτοί οι τόποι θα έπρεπε να κατοικηθούν. Και θα έπρεπε να κατοικηθούν με οργανωμένο τρόπο. Εξεπονήθη λοιπόν ένα σχέδιο για την κατοίκηση περίπου 72 περιοχών της Ελλάδος. Αν θέλετε να μάθετε ποιες είναι αυτές, μία εξ αυτών ήταν ο Πειραιάς, ο οποίος ήταν ακατοίκητος. Είχε μόνο 5 κατοίκους και στους καλογέρους, το 1827 κατά τη διάρκεια της Επαναστάσεως. Πρόκειται για μια νεότερη πόλη. Ακόμη και το όνομά του είχε εξαφανιστεί. Το επανέφεραν οι πράγματι αρχαιολάτρες και φιλόσοφοι βαβαροί που ακολούθησαν τον Όθωνα. Το ίδιο ίσχυσε βεβαίως και για την Άφησα. Αλλά το αυτό ίσχυσε και για την Πάτρα. Πρόκειται για πόλεις εκατοίκητες. Η Πάτρα ήταν εκεί που σήμερα είναι η παλιά Πάτρα. Η νεότερη Πάτρα είναι μια δημιουργία συνοικισμού νεωτέρου. Υπάρχουν και πάρα πολλοί τέτοιοι συνοικισμοί. Ένας εξ αυτών που πέτυχε ήταν και το Ηράκλειο. Γιατί πέτυχε? Διότι ο Νέζερ είχε φροντίσει για αυτή την αποικία να εξοικονομήσει οικονομικούς πόρους και από άλλες περιοχές. Έπρεπε λοιπόν να εργαστεί. Ίδρυσε στους Αμενόκηπους, περίπου στο σημείο που είναι σήμερα ο κινηματογράφος στη συμβολή των οδών Αλεξάνδρας και Κηφισιάς. Σε εκείνο το σημείο ίδρυσε το 1841 εργοστάσιο με ηχθιόκολλα. Ήταν τότε πολύ ζητιόταν στην αγορά. Δυστυχώς αυτό το εργοστάσιο το έχασε μαζί με όλους τους κόπους του όταν ξέσπασε η περίφημη επανάσταση της 3 Σεπτεμβρίου 1843. Βεβαίως ο ίδιος έχερε της εμπιστοσύνης όλου του κόσμου, αλλά δεν μπορούσε να σταθεί σε ένα τέτοιο εκρηκτικό περιβάλλον στην Αθήνα. Εκεί μας παραδίδει και σπουδαία στοιχεία για όποιον θέλει να μάθει γιατί ο Όθων υπέγραψε το Σύνταγμα. Ο Νέζερ με αντικειμενική σκέψη, σαφή πληροφόρηση και γνώση μας λέει ότι η Αμαλία ήταν εκείνη που το πίεσε να αποδεχθεί. Άρα το έργο του έχει και μια πολύ μεγαλύτερη σημασία για τη χώρα μας. Το 1943 φεύγει για την Άβρο για να ιδρύσει εκ νέου εργοστάσιο Ιχθυόσκαλας. Το σχέδιο όμως δεν ευωδόθηκε, η τύχη δεν του χαμογέλασε, παρέμεινε εκεί μέχρι το 1850, οπότε πεθαίνει η γυναίκα του και τον αφήνει με 5 παιδιά. Ήταν τότε ο ίδιος μόλις 42 ετών. Η κατάσταση τον αναγκάζει να ξαναγυρίσει στην Αθήνα, όπου παντρεύτηκε εκ νέου την Μαρία Γιαννάκου. Πρόκειται για προγιαγιά από θεία της Μαρίκας Μητσοτάκη. Για όποιον θέλει για τη γεωλογία της Αθήνας. Εκείνη ήταν 22 ετών και του χάρισε 16 τέκνα. Δηλαδή, εν ζωή του παρέμειναν 21 παιδιά, ενώ συνολικά απέκτησε 26. Εξαιρετικά σημαντικό γεγονός. Το 1955 γίνεται τροφοδότης πλοίος στη Ρουμανία. Η παραμονή του εκεί του επιφυλάσσει την άσχημη πλευρά της ζωής. Πρόκειται για έναν αγαθό άνθρωπο. Δηλαδή έναν άνθρωπο που σκεφτόταν πάντα με υγεία. Έτσι, ο συνεταίρος τον οποίο είχε διαλέξει τον έριξε και βρέθηκε πάλι από την αρχή να προσπαθεί με τέτοια πολυμελέστατη οικογένεια να επιβιώσει. Τότε κατάλαβε αυτό που πολύ εύληπτα παρέδιδε στους νεωτέρους του. Το χρήμα ήταν μεν πάντοτε δύναμης, σήμερα όμως έγινε το πάνω. Όποιος δυστυχώς έχει κενών βαλάντιων και σοφός πανεπιστήμονε αν είναι, εντρέπεται δημοσία εμφανιζόμενος. Θεωρείται ασήμαντος, μηδέν, άχρηστος στην κοινωνία. Και πόσο δίκιο βέβαια είχε όταν τα έγραφε όλα αυτά. Το 1872 τον βρίσκει στην Κωνσταντινούπολη να αγωνίζεται πάλι για τα προστοζήν. Ο πρώτος φρούραγος της ελευθερωτής της Ακροπόλεως δίδασκε στα σχολεία του πέραν τη γερμανική γλώσσα και το μάθημα της γυμναστικής.
Πέθανε στα 1883 και βέβαια όλοι γνωρίζετε τα γνωστά εγγόνια του πέραν όσων φιλοξενούμε σήμερα εδώ, τον Χριστόφορο Νέζερ, τον ηθοποιό, τη Μαρίκα Νέζερ, τον άλλο Χριστόφορο Νέζερ, ήταν μια ολόκληρη οικογένεια, μια ολόκληρη γενιά ηθοποιών. Και Κατίνα Νέζερ. Και Κατίνα Νέζερ. Ήταν νομίζω 13 μέλη της οικογένειας ηθοποιοί. Το 1933, όταν έγινε ο εορτασμός της Ακροπόλεως, ανέβηκε μια παράσταση μόνο με Νέζερ, η οποία είχε και πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία σαν κεντρικό θέατρο των Αθηνών. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε για αυτή την υπόθεση του Νέζερ και τον τρόπο που αντιμετωπίσαμε και που μας αντιμετώπισαν οι πραγματικοί φιλέλληνες και Έλληνες. Είναι μια πτυχή της ιστορίας μας, την οποία ακόμα δεν έχουμε ακουμπήσει. Ιδιαίτερα για την Αθήνα, όπου υπήρξε το 17% του πληθυσμού, αποτελέστηκε από φιλέλληνες και ξένους, δεν έχουμε ακόμη αποτυπώσει την πραγματικότητα. Δεν έχουμε σκιαγραφίσει τον τρόπο που συνέβαλαν στη δημιουργία της νεότερης πόλης. Και ακόμη περισσότερο δεν έχουμε αναδείξει την εκτίμηση που είχαν εκείνοι στα μνημεία τα δικά μας σε αντίθεση με τον γηγενή πληθυσμό. Ο Γάλλος ακαδημαϊκός Ζαν Γκρισπέν τέλειωσε μια διάλεξή του στο Δημοτικό Θέατρο Αθηνών το 1912, λέγοντας πως όταν η γη θα ξεψυχά, η τελευταία λέξη της θα είναι Αθήνα. Γνώριζε ο Γάλλος σοφός ότι ο Παρθενώνας δεν πρόκειται να πάψει να συμβολίζει το φως από το οποίο μεταλαμπαδεύτηκε ο αληθινός πολιτισμός ολόκληρης της ανθρωπότητας. Αυτές είναι και οι σκέψεις με τις οποίες τροφοδοτεί ο Σύλλογος των Αθηναίων τις πράξεις και τις αποφάσεις του. Σταθερά, αμετακίνητα. Θα συνεχίσουμε να υπενθυμίζουμε ότι το κάστρο της πόλεως μας στέκεται για να στέλνει το φως του σε όλη τη γη. Ο Διονύσιος Αρικαρνασσεύς έγραψε πως η ιστορία σημαίνει το να φιλοσοφεί κάποιος με παραδείγματα. Το δικό μας αποτυπώνεται στην ιστορία μιας λαμπρής οικογένειας. Μιας οικογένειας που συνέβαλε τα μέγιστα όχι μόνο στις μεγάλες εθνικές στιγμές, αλλά και στις τέχνες και στα γράμματα, με πανάξιους εκπροσώπους της οικογένειας Νέζερ. Εκεί στην Ακρόπολη, όταν ο Αλέξανδρος Νέζερ συμμετείχε στις εκδηλώσεις, εμπνεύστηκε ο Κωστής Δελμύρας, που ήταν το καλλιτεχνικό ψευδόνυμο του Κώστα Μελιμέζη, τον ύμνο της Αθήνας, που οι δύο στροφές τους αναφέρουν ότι με τις μήλης στολισμένη στη μαρμάρινη κορώνα που φορά στον Παρθενώνα μένει η δόξα σου η παλιά. Και ολοφώτισή σου σκέψη γνώρισε στον κόσμο Αθήνα της αγάπης τα άσπρα κρίνα, της γαλήνης στην ελιά. Γι' αυτό το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου των Αθηναίων απεφάσισε ομοφόνος να απομείνει το χρυσό μετάλλιο του Συλλόγου στον κύριο Ναπολέοντα Νέζερ, ο οποίος τιμά τις τάξεις μας ως μέλος του Συλλόγου επί πάρα πολλά χρόνια, όπως έκαναν και 2 γενιές πριν άλλοι Νέζερ. Τιμά το Σύλλογο των Αθηναίων η αδιάλειπτη παρουσία της οικογένειας από την ίδρυσή του το 1895, διότι δεν έλειψε το επώνυμο αυτό από τους καταλόγους μας. Έδειξη ελάχιστης τιμής για όσα πρόσφερε και προσφέρει η οικογένεια στην ελληνική πρωτεύουσα. Παρακαλώ κύριε Νέζερ να πάρετε το μετάλλιο του Συλλόγου των Αθηναίων.
κυρία Μπουράκη. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε για ό,τι προσέφερε και η βοήθεια εμάς και σας Είμαστε όλοι αξίζει, αξίζουν. Λέω τότε.